Did you just start learning Greek? You'll need these verbs. Πάμε! Γεια σου και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Είμαι η Αλεξάνδρα and today we're learning together common Greek verbs in 3 different tenses: present, future, past, while walking in different places in Greece. In the description box you will find a free PDF with all the verbs I'm going to use today. Like, subscribe and let's get started. Ταξιδεύω με το πλοίο. Θα ταξιδέψω με το πλοίο. Ταξίδεψα με το πλοίο. Θα δω τη θέα. Βλέπω τη θέα. Είδα τη θέα. Τώρα κάθομαι στο παγκάκι. Θα καθίσω στο παγκάκι για 1 ώρα. Κάθισα στο παγκάκι σχεδόν 1 ώρα. Περπατάω στο μονοπάτι. Θα περπατήσω μέχρι το φαράγγι. Περπάτησα πολύ προσεκτικά. Θα αγοράσω εισιτήριο για το πλοίο. Αγοράζω εισιτήριο. Αγόρασα 2 εισιτήρια. Μιλάω στο Zoom με την κοινότητα του Do You Speak Greek. Θα μιλήσω με τους μαθητές μου. Μίλησα μαζί τους για 1 ώρα. Θα σου χαμογελάσω. Σου χαμογελάω. Χαμογέλασα. Λοιπόν, τώρα θα σε χαιρετήσω. Σε χαιρετάω. Σε χαιρέτησα. Ψάχνω τα καλύτερα γλυκά του κουταλιού. Θα ψάξω καλά. Έψαξα αρκετά και νομίζω ότι θα αγοράσω μερικά. Αγοράζω γλυκά του κουταλιού. Αγόρασα τα αγαπημένα μου γλυκό σίκο και γλυκό καρυδάκι. Σε λίγο θα φτάσουμε στο λιμάνι. Φτάνουμε στο λιμάνι. Μόλις φτάσαμε στο λιμάνι. Θα μπω στην εκκλησία. Μπαίνω στην εκκλησία. Μπήκα στην εκκλησία. Θα ανάψω ένα κερί. Ανάβω το κερί. Άναψα το κερί. Θα βγω από την εκκλησία. Βγαίνω από την εκκλησία και βγήκα από την εκκλησία. Θα περάσω τη γέφυρα.
Περνάω τη γέφυρα. Πέρασα τη γέφυρα. Θα ακούσω μουσική στην παραλία. Ακούω μουσική. Άκουσα μουσική στην παραλία. Θα ανοίξω το παράθυρο. Ανοίγω το παράθυρο. Άνοιξα το παράθυρο. Θα βγάλω μία φωτογραφία. Βγάζω μία φωτογραφία. Τέλεια! Έβγαλα μία φωτογραφία. Θα ανεβώ στο τρένο. Ανεβαίνω στο τρένο. Ανέβηκα στο τρένο. Θα κατεβώ τη σκάλα. Κατεβαίνω τη σκάλα. Κατέβηκα. Θα μαγειρέψω λαχανικά στον φούρνο. Μαγειρεύω λαχανικά. Μαγείρεψα λαχανικά στον φούρνο. Θα διαβάσω τον κατάλογο. Διαβάζω τον κατάλογο. Διάβασα τον κατάλογο. Θα φάω το φαγητό. Τρώω το φαγητό. Έφαγα. Θα κόψω το καρπούζι. Κόβω το καρπούζι. Έκοψα το καρπούζι. Θα πιω μια μπύρα. Πίνω μπύρα. Ήπια την μπύρα. Θα πληρώσουμε τον λογαριασμό. Πληρώνουμε τον λογαριασμό. Πληρώσαμε τον λογαριασμό. Θα οδηγήσω το αυτοκίνητο. Οδηγώ το αυτοκίνητο. Οδήγησα περίπου 30 λεπτά. Περιμένουμε στην ουρά. Θα περιμένουμε στην ουρά περίπου μισή ώρα. Τελικά περιμέναμε στην ουρά 1 ώρα. Κάνω ποδήλατο στο αργοστόλι. Έκανα ποδήλατο στο αργοστόλι. Θα κάνω ποδήλατο στο αργοστόλι. Τα πουλιά θα πετάξουν. Τα πουλιά πετάνε. Τα πουλιά πέταξαν και έφυγαν. Παίρνω μία πατάτα. Πήρα μία πατάτα. Θα πάρω και ένα ψαράκι. Πάντα φοράω τη ζώνη μου στο αυτοκίνητο.
φόρεσα τη ζώνη πριν ξεκινήσουμε. Θα φορέσω τη ζώνη μου και στον γυρισμό. Κουβαλάω τις τσάντες. Κουβάλισα 2 τσάντες. Θα κουβαλήσω τις τσάντες μέχρι την παραλία. Κολυμπάω στη θάλασσα. Θα κολυμπήσω λίγο ακόμα. Τελικά κολύμπησα για αρκετή ώρα. Θα χτενιστώ. Χτενίζομαι. Χτενίστηκα. Διασκεδάζουμε στο μπαρ. Θα διασκεδάσουμε εδώ. Διασκεδάσαμε αρκετά και φεύγουμε. Did you like this video? Thumbs it up, subscribe to my channel and don't forget to download your free PDF with the verbs. See you soon. Yeah!